Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέρατα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like, γιατί είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Το ανεβάζει το YouTube περισσότερες φορές. Το κάθε βίντεο αναλόγως τα like που παίρνει. Ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη, την εκτίμηση, την εμπιστοσύνη σας στο πρόσωπό μου. Να είστε πάντα καλά. Και φυσικά ζεστή αγκαλιά και στην Κύπρο μας. Πάρα πολύ σας ευχαριστώ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι κάτι μπορεί να σας ταιριάζει και κάτι μπορεί να μην σας ταιριάζει. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Κάτι πολύ όμορφο θα σου συμβεί και το εύχομαι ολόψυχα σε όλους σας. Επιλέγετε μαύρη τουρμαλίνη, αμέθιστο, ροζ χαλαζία. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι είναι αυτό το πολύ όμορφο που θα σου συμβεί. Λοιπόν, σε κάποιους σας, κάποιοι μάλλον από εσάς το περιμένετε αυτό, το πάρα πολύ όμορφο. Θα τολμήσω, έτσι, γιατί εδώ έχουμε κάρτα βάσης και η κάρτα βάσης συνήθως μας λέει για ποιον λόγο μπορεί να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, πώς να νιώθετε γενικότερα αυτή την περίοδο της ζωής σας κλπ. Πιστεύω λοιπόν ότι τουλάχιστον κάποιοι από εσάς, αν θέλετε μου το επιβεβαιώνετε στα σχόλια, αν δεν θέλετε, ok. Λοιπόν, θέλετε να αποκατασταθεί η σχέση σας με κάποιον άνθρωπο, που μπορεί να έχετε τσακωθεί, μπορεί να έχετε λογοφέρει, μπορεί να έχετε χωρίσει, οτιδήποτε. Οπότε είναι αυτή η πολύ μεγάλη σας ανάγκη να αποκατασταθεί αυτή η σχέση, να αποκατασταθεί η επικοινωνία, όλα αυτά, εν πάση περιπτώσει, και επιτέλους να πλεύσετε σε γαλήνια νερά. Πάμε να δούμε αν θα γίνει. Μάλιστα. Λοιπόν, ναι, νομίζω ότι τουλάχιστον για κάποιους, δεν ξέρω αν για κάποια κάνω προσωπικό άνοιγμα, γιατί η επόμενη κάρτα που είναι ο πύργος, παιδιά, έρχεται να επιβεβαιώσει αυτό που είπα, περί τσακωμού και χωρισμού κλπ. Άρα είναι μια πολύ λογική, έτσι, συνέχεια η κάρτα αυτή, ότι ναι, παρακολουθείτε το άνοιγμα γιατί θέλετε να επέλθει ηρεμία, ισορροπία, γαλήνη μετά από μια τρικυμία. Υπάρχει κόπωση πάντως, δεν ξέρω αν είναι από τη δική σας πλευρά, δεν ξέρω αν είναι από την άλλη πλευρά. Υπάρχει μεγάλη κόπωση, εξάντληση, υπάρχει αυτή η αίσθηση του θέλω να τα παρατήσω αλλά δεν τα παρατάω ακόμα, προσπαθώ να μαζέψω τις δυνάμεις μου και να συνεχίσω όσο μπορώ. Σίγουρα είστε σε μία μεταβατική περίοδο ζωής και αυτός πάντα είναι δύσκολο. Είναι η πιο δύσκολη περίοδη της ζωής μας, οι μεταβατικές περίοδοι. Όταν περνάνε όμως, έτσι, μετά αναπνέουμε, έτσι, παίρνουμε μια βαθιά ανάσα και λέμε ένα ουφ, επιτέλους, εντάξει,
τελείωσε και αυτό, τακτοποιήθηκε και αυτό. Κάποιοι επίσης μπορεί να έχετε πληγωθεί πολύ. Δώστε λίγο χρόνο στον εαυτό σας, ώστε να μπορέσει έτσι να ισορροπήσει τις καταστάσεις. Θα δούμε παρακάτω τι θα γίνει. Αυτές είναι κάποιες πρώτες έτσι εδώ ενέργειες, οι οποίες πιστεύω ότι τουλάχιστον για κάποιους από εσάς είναι πολύ πολύ δηλωτικές του τι μπορεί να βιώνετε στην παρούσα φάση της ζωής σας και πιθανόν, όπως είπα, και σαν ένα προσωπικό άνοιγμα. Πάμε όμως να δούμε παρακάτω. Λατρεμένη κάρτα. Η ελπίδα είναι εδώ και το καταπληκτικό στο δικό σας άνοιγμα είναι ότι το αστέρι, μεγάλη αρκάνα, είναι αμέσως μετά τον πύργο. Και έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό, διότι όταν βιώνουμε ένα χωρισμό, μία απώλεια, ένα γκρέμισμα γενικότερα στη ζωή μας, περνάμε μία δυσκολία, έτσι, μία περίοδο δύσκολη πραγματικά, μέχρι να το αποδεχτούμε, μέχρι να συνηθίσουμε τα καινούρια, όλο αυτό. Το αστέρι λοιπόν έρχεται και λέει, θα λάμψε και πάλι, σας καλεί να λάμψετε και πάλι. Να μην χάνετε την ελπίδα σας, να μην χάνετε την πίστη σας στον εαυτό σας πρώτα απ' όλα. Έτσι, φυσικά εννοείται στο Θεό, σε όποιο Θεό πιστεύει ο καθένας σας και αν πιστεύει, αλλά και στον εαυτό σας. Πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί αν εσείς δεν πιστεύετε σε εσάς, ποιος άλλος θα πιστέψει. Πολύ μεγάλη αρκάνα έχει το άνοιγμά σας πραγματικά. Λοιπόν, θα περάσετε έτσι μία περίοδο απομάκρυνσης, απόσυρσης, θα θέλετε να μείνετε μόνοι, να σκεφτείτε, να προβληματιστείτε, να πάρετε αποφάσεις. Καλά θα κάνετε, να το κάνετε. Ό,τι νιώθετε να το κάνετε. Φαίνεται όμως ότι έρχεται ένα πολύ δυνατό καινούριο ξεκίνημα στη ζωή σας, το οποίο μπορεί να είναι ερωτικό, που θα είναι καυτό ερωτικό όμως, πολύ πολύ καυτό, πήραμε φωτιά δηλαδή κανονικότατα, και ερωτική συνέβρεση, υπενήσεται η κάρτα. Κάποιοι άλλοι που δεν ενδιαφέρεστε για τα ερωτικά, θεωρώ ότι θα έχετε ένα δημιουργικό, έτσι, γιατί είναι μια κάρτα δημιουργικότητας και παρόλο που είναι άσος, σας λέει ότι μπορείτε να πετύχετε. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό. Ίσως είστε πολύ πιεσμένοι, πολύ στρεσαρισμένοι, πολύ αγχωμένοι, όλα στο πολύ και έχετε απόλυτο δίκιο με τις κάρτες που έχω δει, απόλυτο δίκιο, αλλά έχετε και πάρα πολύ θετικές κάρτες. Και πραγματικά το πιστεύω ότι κάτι πολύ πολύ ωραίο θα γίνει στη ζωή σας, θα ανοίξει όλη αυτή η κατάσταση. Αν αυτή τη στιγμή τα βλέπετε όλα μαύρα και άραχνά, θα ανοίξει αυτό, έτσι, θα ξαναδείτε τον ήλιο. Προσοχή παρακαλώ όταν χειρίζεστε αιχμηρά αντικείμενα και βεβαίως θα πάμε και στη θετική ερμηνεία της κάρτας που λέει ότι μπορεί για κάποιους από εσάς, εγώ για όλους το εύχομαι, να έχει έρθει η στιγμή να δρέψετε τους καρπούς των κόπων σας. Κάτι. Να το και το αγόρι έρχεται. Το κορίτσι είναι για τους κυρίους της παρέας, έτσι τα έχουμε πει αυτά. Όπα. Παιδιά, τι γίνεται εδώ. Έχουμε και προτάσεις σοβαρές. Μάλιστα. Μεγάλη ανατροπή από την κυρία Λένορμαν. Οκ. Για να δούμε τι θα δούμε. Εδώ έχουμε κάτι εξελίξεις, τις οποίες ήταν ανέλπιστες εδώ, ρε παιδιά. Τι γίνεται. Λέτε να έρθει αυτή η μεγάλη ανατροπή. Έτσι φαίνεται. Μάλιστα. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα τι γίνεται εδώ. Σύμφωνα με τις κάρτες που έχω και ναι, όντως εδώ βιώσαμε μια πολύ μεγάλη ανατροπή. Κάποιοι λοιπόν, κάποιες που πιθανότατα έχετε χωρίσει από κάποιον άνθρωπο που δεν το θέλατε να χωρίσετε.
Ήταν ξεκάθαρο στις πρώτες ενέργειες που είδαμε τις δικές σας. Φαίνεται λοιπόν εδώ ξεκάθαρα να έχουμε το μήνυμα ότι υπάρχει ελπίδα να διορθωθούν όλα, να φτιαχτούν. Και φαίνεται έτσι με την εξέλιξη που έχουμε εδώ ότι πραγματικά αυτό και θα γίνει και είναι πάρα πολύ ωραίο και μάλιστα πάρα πολύ σύντομη επικοινωνία, παιδιά, δηλαδή εντός της εβδομάδας, τόσο σύντομη επικοινωνία, εντάξει, οπότε έχετε να περιμένετε πράγματα, φαίνεται ότι ο άλλος άνθρωπος έτσι παίρνει κάποιες αποφάσεις σημαντικές και θέλει να και επικοινωνεί μαζί σας, Λοιπόν, υπάρχουν, θέλω να είστε προσεκτικοί όμως και προσεκτικές, γιατί μπορεί έτσι να υπάρχουν πράγματα που δεν τα ξέρετε. Εκεί θέλω δηλαδή να ακούτε, αν το ένστικτό σας προειδοποιήσει για κάτι, θέλω να το ακούσετε. Ωραία, χαίρομαι πάρα πολύ που κλείνουμε με αυτή την υπέροχη κάρτα, γιατί είναι σαν να μας στέλνει το μήνυμα, να σας στέλνει το μήνυμα, ότι όποια δυσκολία υπήρχε, όποιος φόβος, όποια αγωνία, όποιο εμπόδιο, όλα θα ξεπεραστούν. Γιατί όταν εμφανίζεται η Αυτοκράτηρα, πραγματικά σηματοδοτεί μία περίοδο ζωής που όλα αλλάζουν προς το καλό και στα αισθηματικά βεβαίως μία πολύ έντονη περίοδος γεμάτη συναίσθημα. Το συναίσθημα πάει μπροστά και πίσω ακολουθεί η λογική. Άρα αφού κλείσαμε με την υπέροχη και λατρεμένη Αυτοκράτηρα, θεωρώ ότι θα έχετε ένα πολύ ωραίο, μια πολύ ωραία κατάληξη και πραγματικά κάτι πολύ όμορφο θα σας συμβεί, ιδιαιτέρως σε όσους το επιθυμείτε, την επανεμφάνιση ενός ανθρώπου στη ζωή σας που φαίνεται, τουλάχιστον με τις πρώτες κάρτες που είδαμε, ότι δεν είστε πλέον μαζί αυτή τη στιγμή. Έτσι, γιατί όπως φαίνεται στην εξέλιξη θα είστε και μάλιστα σύντομα. Ή αν όχι σύντομα, πολύ πολύ σύντομα, όπως σας είπα, εντός της εβδομάδας, φάνηκε ότι θα έχετε νέα από αυτόν τον άνθρωπο, θα επικοινωνήσει μαζί σας με κάποιον τρόπο και πιθανότατα να σας ζητήσει να βγείτε έξω, να συζητήσετε, ό,τι. Και σε όσους το επιθυμείτε, εννοείται το εύχομαι ολόψυχα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι είναι αυτό το πολύ όμορφο που θα συμβεί σε σένα. Για να το δούμε εδώ, παρεούλα. Μάλιστα, τι ωραία εδώ, έχουμε έναν υπότη, κούπα, έρχεται ο υπότης, είναι δική σας κάρτα βέβαια, είναι κάρτα βάσης, αγαπημένες και αγαπημένοι. Λοιπόν, που σημαίνει, τι σημαίνει, σημαίνει ότι κάποιοι από εσάς εκεί είστε πολύ ερωτευμένοι και πιθανότητα και κάτι περιμένετε, λοιπόν, και γενικά δίνει κάποια χαρακτηριστικά, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Δείχνει ότι είστε άνθρωποι που ακολουθείτε το δρόμο της καρδιάς σας, που υπερασπίζεστε ό,τι αγαπάτε μέχρι τελικής πτώσεως. Ρομαντισμός, ευαισθησία, τέχνες. Η μία καλύτερη από την άλλη κάρτα σας είναι. Λοιπόν, νομίζω ότι όντως έχουμε 100% απάντηση στο σημερινό μας θέμα, ότι κάτι πολύ όμορφο θα συμβεί στη ζωή σας. Μπορεί να είναι στα αισθηματικά σας, γιατί έχουμε ένα από τα δύο καλύτερα δεκάρια στην ταρό, το 10 κούπα. Και είναι μία κάρτα ευλογιών, γιατί στις κούπες υπάρχουν κάποιες κάρτες οι οποίες όταν εμφανίζονται, έτσι, φέρνουν ευλογίες στις ζωές των ανθρώπων.
Είναι μια κάρτα που συμβολίζει την αμοιβαιότητα και την αλληλεγγύη. Είναι το πιο υψηλό σημείο των συναισθημάτων. Δεν υπάρχει πιο πάνω από εκεί. Μιλά πάντα για αρμονικές σχέσεις, για θετική έκβαση σχεδίων, για όνειρα που γίνονται πραγματικότητα. Είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να συμβολίζει και την οικογένεια, βεβαίως, έτσι, σίγουρα φέρνει αγάπη, φέρνει ολοκλήρωση, φέρνει ηρεμία, οικογενειακές συγκεντρώσεις, πάρα πολύ ωραίες ενέργειες. Και βεβαίως, επίσης, πολλές φορές, όπως ακριβώς απεικονίζεται η κάρτα με ένα ουράνιο τόξο να σχηματίζεται από 10 κύπελα, για κάποιους από εσάς, μακάρι για όλους, θα βγει το ουράνιο τόξο στη ζωή σας. Πάμε να δούμε τι... πολύ ωραία παιδιά, η μία κάρτα είπαμε, καλύτερη από την άλλη, έτσι. Και η δύναμη εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι το ζώδιο του Λέοντα. Όσοι μπορεί να νιώθετε ότι δεν έχετε δύναμη, έχετε τεράστια δύναμη. Τεράστια δύναμη. Εντάξει, αυτό δεν το ξεχνάμε. Μπορεί να το νιώθουμε πάρα πολλές φορές μέσα μας όλοι, ότι χάνουμε τη δύναμή μας. Η δύναμη όμως είναι πάντα μέσα μας και μας περιμένει να την ξαναανακαλύψουμε. Και φυσικά μιλάμε εδώ για την εσωτερική δύναμη. Τη δύναμη δηλαδή το αναγνωρίζω. Τα πάθη μου, τις αδυναμίες μου, τους φόβους μου και κυριαρχώ εγώ σε αυτά. Δεν αφήνομαι, δεν γίνομαι έρμεο. Οπότε εσωτερική δύναμη, η δύναμη της υπομονής και της επιμονής επίσης, είναι πάρα πολύ δυνατές ενέργειες στη συγκεκριμένη καρτούλα και πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Δεύτερη φορά το ζώδιο του Λέοντα εδώ με το βασιλιά, μπαστούνι. Κάτι μοιάζει εδώ να έχει κουραστεί πάρα πολύ. Τώρα εσείς έχετε κουραστεί, η άλλη πλευρά, ο βασιλιάς μπαστούνι έχει κουραστεί. Και βλέπω εδώ ξεκαθαρίσματα, βλέπω... Καλά οικονομικά όμως βλέπω, ανεξαρτησία βλέπω, πάρα πολύ ωραίο αυτό και καινούρια ξεκινήματα, φρέσκα, καινούρια πράγματα στη ζωή σας. Πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε. Τι θα μας πει και η κυρία Λένορμαν εδώ, για να κάνουμε έναν καλύτερο συνδυασμό. Βλέπω πάντως ότι με κάποιο πρόσωπο μπορεί να ανήκει στο ζώδιο του Λέοντα, μπορεί και να μην ανήκει. Έτσι, ένας άνθρωπος είναι πολύ δυναμικός, σίγουρα, γιατί είναι βασιλιάς, είναι όριμος, δεν βιάζεται αυτός ποτέ. Περιμένει την κατάλληλη στιγμή να κάνει την κίνησή του. Είναι ηγέτης, είναι αυτόνομος, είναι ανεξάρτητος, θέλει χρόνο για τον εαυτό του, έχει και ένα πολύ μεγάλο εγωισμό, είναι ο πιο εγωιστής από όλους τους βασιλιάδες και βλέπω λοιπόν ότι με έναν τέτοιον άνθρωπο στη ζωή σας μπορεί να μην είναι ερωτικό, μπορεί να είναι επαγγελματικό, μπορεί οτιδήποτε, δεν ξέρω, οικογενειακό. Φαίνεται ότι γίνονται ξεκαθαρίσματα πάντως και μετά τα ξεκαθαρίσματα ακολουθεί ένα πολύ δυναμικό καινούριο ξεκίνημα με πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς. Ένταση λοιπόν, πάθος, ενθουσιασμός, προσδοκία, όλα αυτά έτσι που γεννιούνται μέσα μας όταν θέλουμε κάτι καινούριο να κάνουμε. Μάλιστα, τι να πω, δεύτερη φορά. Ανοίγω την ίδια κάρτα σήμερα, έτσι, να προσέχετε λοιπόν με τα αιχμηρά αντικείμενα, ένα και δεύτερον κάποιοι, και το εύχομαι ολόψυχα σε όλους, έχει έρθει η στιγμή ή έρχεται η στιγμή να δρέψετε τους καρπούς των κόπων σας. Τι καταπληκτική κάρτα εδώ το δέντρο. Ήρθα για να μείνω και να αναπτυχθώ, για να βγάλω ρίζες. Κάτι λοιπόν πάρα πολύ καλό, στέρεο έρχεται στη ζωή σας. Κάτι θεμελιωμένο. Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Και
εδώ με τις γέφυρες κάποια χάσματα θα γεφυρωθούν. Μπορεί να αποκατασταθεί η επικοινωνία σας με κάποιον άνθρωπο έτσι που μπορεί να έχετε παρεξηγηθεί. Δεν είναι, το επαναλαμβάνω, κατά ανάγκη κάτι ερωτικό, έτσι. Μπορεί να είχατε τσακωθεί με κάποιον στην οικογένειά σας. Μπορεί στη δουλειά σας, μπορεί οπουδήποτε, εντάξει. Να μην τα περιορίζουμε μόνο στα αισθηματικά. Λοιπόν, για να δούμε, τι άλλο θα δούμε, τι άλλο όμορφο έρχεται στη ζωή σας. Wow, εντάξει. Τι να πω τώρα εδώ, τι να πω εδώ παιδιά. Έρχεται μια πολύ μεγάλη αγάπη, μια αληθινή αγάπη. Γιατί αυτή η κάρτα έχει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες. Έχει αρμονία, έχει ισορροπία, έχει αμοιβαιότητα. Έχει όλα αυτά που περιγράφονται τόσο ωραία για την ερμηνεία αυτής της κάρτας στην ταρό των Δρύδιδων. Είναι το αντάμωμα του μυαλού, της καρδιάς, της ψυχής και του σώματος. Είναι το απόλυτο. Είναι μία κάρτα ευλογιών επίσης. Και βεβαίως μπορεί να μην είναι μόνο ερωτικό. Μπορεί να είναι μία εξαιρετική συνεργασία στον επαγγελματικό σας τομέα. Ένας κύκλος πόνου κλείνει, παιδιά. Μία ιστορία, οποιοδήποτε είδους, δεν ξέρω για τον καθέναν σας τι μπορεί να είναι, κλείνει οριστικά και αμετάκλητα, γιατί κάποιος αποκαλύπτεται. Βλέπετε εδώ την κάρτα που πάει να πιαστεί το πόδι του και θα πιαστεί βέβαια. Κάποιος ο οποίος μπορεί να σας έχει πει ψέματα, να σας έχει βλάψει με τον οποιονδήποτε τρόπο, θα πιαστεί και θα αποκαλυφθεί και εκεί θα κλείσει οριστικά και μία υπόθεση που πιθανότατα σας έχει πονέσει πάρα πολύ όμως. Λοιπόν, έχετε πολύ ωραία πράγματα να περιμένετε, πραγματικά όμως, θεωρώ ότι επαγγελματικά σας περιμένει μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Και εδώ έπεσε η καρτούλα, ήθελα να ανοίξω άλλη μια τελευταία καρτούλα, έπεσε αυτή την ώρα που ανακάτευα, είναι η εγκράτεια, που είναι και η κάρτα του μήνα και μιλά πέραν της υπομονής και της αναμονής, ναι, τι να κάνουμε και αυτό μες στη ζωή είναι, μιλά και για συνεργασίες, για ισορροπία και για το συνδυασμό πραγμάτων και όχι μόνο πραγμάτων, για οτιδήποτε θέλετε να κάνετε, να χρησιμοποιήσετε όλα, ό,τι έχετε στα χέρια σας, γνώσεις, ανθρώπους, καταστάσεις, τα πάντα, για να κάνετε αυτό που θέλετε, για να πετύχετε αυτό που θέλετε. Λοιπόν, ξεκαθαρίσματα είπαμε με κάποιο πρόσωπο έχετε, σημαντικά ξεκαθαρίσματα, κάτι καινούριο ξεκινάτε στη ζωή σας, το οποίο θα πάει εξαιρετικά, θα έχει πολύ γερά θεμέλια, με κάποιον άνθρωπο θα έχετε ξανά επικοινωνία και επαφή. Ένας έρωτας, γιατί όχι, ή μία εξαιρετική συνεργασία, η οποία θα ακολουθήσει μετά από κάποιες αποκαλύψεις και το κλείσιμο ενός κύκλου πόνου. Έχετε να περιμένετε, και πολύ όμορφα βέβαια, έτσι, πολύ όμορφα. Και το στερέωμα εδώ και εδώ, είτε είναι ερωτικό, είτε είναι συνεργασία, είναι εξαιρετικό. Μία υπέροχη καταπληκτική κάρτα και δεν είναι και η μόνη στο δικό σας άνοιγμα. Οπότε με το καλό εύχομαι όλα τα όμορφα στη ζωή σας, με το καλό να ορίσουν και εσείς να τα απολαύσετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Τι είναι αυτό το πολύ όμορφο που θα σου συμβεί.
Λοιπόν, εδώ έχουμε μία κάρτα που όσοι ενδιαφέρεστε για κάτι στα επαγγελματικά σας, η κάρτα σας στέλνει το μήνυμα, γιατί είναι κυρίως μια κάρτα εργασίας, σας στέλνει το μήνυμα ότι θα πρέπει να περιμένεις λίγο ακόμα και ότι πολύ πιθανόν να χρειάζεται να επεκτείνετε τις γνώσεις σας. Μπορεί να χρειάζεται κάτι να μάθετε, μια εξειδίκευση, κάτι. Είναι μια κάρτα η οποία αν εργαστείτε σκληρά, με αφοσίωση τέλος πάντων, με προσήλωση, με πραγματικά δηλαδή, να δείξετε ότι το θέλετε, μπορεί να σας φέρει την επιτυχία. Αρκεί βεβαίως να έχετε και την αντίστοιχη υπομονή. Τι ωραία κάρτα, τι ωραία κάρτα, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Κάποιοι έτσι μπορεί να βρεθείτε σε μια οικογενειακή συγκέντρωση, να περάσετε πάρα πολύ όμορφα. Κάποιοι άλλοι μπορεί να έχετε μια πολύ μεγάλη επιτυχία. Κάποιοι άλλοι, σε όποιον τομέα της ζωής σας, και αισθηματικά μπορεί να είναι. Και κάποιοι άλλοι έτσι που μπορεί να είστε σε μια περίεργη φάση, λίγο δύσκολη ίσως, να νιώθετε ότι είστε εν μέσω μιας καταιγίδας, θα ξαναβγεί το ουράνιο τόξο στη ζωή σας. Εδώ με την αρχιέρεια, λοιπόν, εδώ με την αρχιέρεια θα γίνουν κάποιες αποκαλύψεις. Κάποια μυστικά, κάποιες ιστορίες οι οποίες μπορεί να φαίνονται κάπως θολές, κάπως περίεργες, έτσι θα βγουν στην επιφάνεια. Εσείς πρέπει να έχετε πάρα πολύ μεγάλη εμπιστοσύνη στο ένστικτό σας και όχι μόνο σε οποιαδήποτε, έτσι σε όλες τις ψυχικές σας δυνάμεις. Οι άνθρωποι έχουμε απεριόριστες ψυχικές δυνάμεις, απλώς δεν μας μαθαίνει ποτέ κανείς να τις καλλιεργούμε. Και συνήθως τις σιωπούμε. Οπότε, απόλυτη εμπιστοσύνη στο ένστικτό σας, μπορεί να έχετε κοντά σας κάποια γυναίκα η οποία να σας βοηθά, να σας δίνει σοφές συμβουλές. Πάρα πολύ ωραία. Πάμε παρακάτω να δούμε τι άλλο θα δούμε εδώ. Τι άλλο θα δούμε. Παιδιά, εντάξει, να σας πω κάτι. Με αυτή την κάρτα μόνο θα μπορούσα να κλείσω το άνοιγμά σας. Γιατί είναι ο ήλιος, μία από τις δύο καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Φέρνει ευτυχία, φέρνει επιτυχία, φέρνει θετική ενέργεια, θετική σκέψη, επιβράβευση, προαγωγή, καλά οικονομικά, καλή υγεία, τεκνοποίηση. Τα πάντα όλα φέρνει αυτή η κάρτα. Τα πάντα όλα. Αποκαλύψεις, δεύτερη κάρτα που μας μιλάει για αποκαλύψεις, διότι ουδέν κρυπτόν υπό τον ήλιο. Πάρα πολύ ωραία κάρτα, καταπληκτική, γι' αυτό σας λέω ότι θα μπορούσα να το κλείσω το άνοιγμά σας με αυτή την κάρτα. Και πολλές φορές, γιατί έτσι μπορεί να μου πείτε κάποιοι, εγώ είμαι χάλια, τίποτα δεν πάει καλά. Η κάρτα εμφανίζεται πάρα πολλές φορές, ιδιαιτέρως σε τέτοιες περιόδους της ζωής μας. Εκεί που νιώθουμε χάλια, εκεί που λέμε τίποτα δεν πάει καλά. Και έρχεται να φέρει θετικότατες αλλαγές και ανατροπές, όταν νομίζουμε ότι όλα έχουν χαθεί. Πάρα πολύ ωραία. Είναι μια κάρτα που ο ήλιος έτσι συνδέεται με τη ζωή. Αν δεν υπήρχε ο ήλιος, δεν θα υπήρχαμε. Δεν θα υπήρχε ζωή στον πλανήτη. Οπότε καταλαβαίνετε πόσο σημαντική κάρτα είναι αυτή. Και χαρά και διασκέδαση και ευγνωμοσύνη για τη ζωή, αλλά κάτι φοβάστε ή θέλω να είστε προσεκτικοί και προσεκτικές, γιατί κάποιος μπορεί να προσπαθήσει να σας εξαπατήσει. Οκ. Μάλιστα. Λοιπόν, πάρα πολύ. Αυτό είναι απίστευτο, έτσι, τώρα να βγουν αυτά τα δύο εννιάρια μαζί. Θέλω, αν κάποιοι έχετε κάνει μία πρόσφατη γνωριμία αισθηματική, δεν αλλάζει τίποτα από αυτά που έχω πει για τον ήλιο, έτσι, για να
Αυτή η κάρτα ισχύει, τέλος. Περνάμε σε άλλα τώρα. Λοιπόν, για να εμφανιστούν 2 φορές αυτά τα εννιάρια, που είναι 2 κάρτες, γιατί τα εννιάρια συνδέονται με τον ερημίτη της Μεγάλης Αρκάνας. Άρα κάποιες φορές μπορεί να σηματοδοτούν και τον κατ' επιλογή Εργένη. Προσέξτε εσείς που έχετε καινούργιες γνωριμίες, μήπως τυχόν έτσι και είναι απλά για να περάσουν την ώρα τους. Μπορεί και εσείς αυτό να θέλετε, οπότε μια χαρά. Απλά όσοι έτσι θέλετε, δώστε λίγο προσοχή παραπάνω, παρατηρήστε τα σημάδια, παρατηρήστε συμπεριφορές, κινήσεις. Εντάξει, οι άνθρωποι πάντοτε μας δείχνουν την πραγματικότητα, έστω και καλυμμένη, απλώς εμείς δεν θέλουμε πάντα να τη δούμε. Λοιπόν, κάτι πάρα πολύ καλό, στέρεο παιδιά, έρχεται στη ζωή σας. Επαγγελματικό θα είναι, σπίτι θα αποκτήσετε, κάτι πάρα πολύ καλό και στεριωμένο. Προβληματισμοί εδώ. 2 πόρτες έχει η ζωή και ποια να διαλέξω, όχι άνοιξα μια και μπήκα. Και ποια να διαλέξω από τις 2. Λοιπόν, προσοχή, βλέπετε και εδώ η κυρία Λένορμαν μας λέει το ίδιο πράγμα. Προσοχή. Να τα περνάτε όλα στο μικροσκόπιο παιδιά, στο μεγενθητικό φακό, ιδιαιτέρως ό,τι έχει να κάνει εδώ έτσι, με κάποια καινούργια σχέση, γιατί είναι το μόνο στοιχείο που έχω μέχρι στιγμής ότι αφορά κάτι τέτοιο, εντάξει. Κατά τα λοιπά στα οικονομικά τα δικά σας μου φαίνονται καταπληκτικά, γιατί και οι 2 κάρτες εδώ που ανοίξαμε και τα 2 εννιάρια είναι πάρα πολύ θετικές για επαγγελματικό οικονομικά, οπότε σούπερ. Καλά και το δέντρο δεν το συζητώ από την κυρία Λένορμαν. Wow, τέλεια κάρτα εδώ, μου αρέσει πάρα πολύ. Έτσι έχουμε τον τρελό, τα καινούργια ξεκινήματα. Να προσέχετε πάρα πολύ. Αν κάποιοι από εσάς είστε άνθρωποι που αμέσως τα δίνετε όλα παιδιά, εντάξει. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που το κάνουν αυτό. Τα δίνουν όλα αμέσως. Αγάπη, φροντίδα, νιάξιμο, όλα. Να φροντίζετε, γιατί οι σχέσεις είναι δούνε και λαβίν. Δεν είναι μόνο δίνω, είναι δίνω και παίρνω. Γιατί αν μόνο δίνω, κάποια στιγμή θα διάσω. Και γιατί οι σχέσεις οι οποίες δεν έχουν ισορροπίες, δεν μπορούν να έχουν διάρκεια στον χρόνο. Και ακόμα πιο σοβαρό αυτό που θα σας πω τώρα, ότι όσο δίνουμε, ο άλλος μας θεωρεί δεδομένους και δεν εκτιμά και ζητά όλο ένα και περισσότερα. Και μετά μπορεί να σηκωθεί να φύγει κιόλας γιατί βαρέθηκε. Δυστυχώς αυτές είναι ιστορίες της ζωής. Πολύ ωραία θα ήταν όταν δίνουμε αγάπη να παίρνουμε αντίστοιχα και αγάπη και φροντίδα και νιάξιμο κλπ. Όμως πρέπει να κρατάμε ισορροπίες στη ζωή μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Φαίνεται όμως ότι εσείς μια χαρά θα καταφέρετε να τις κρατήσετε αυτές τις ισορροπίες, γιατί κλείνουμε με αυτή την υπέροχη κάρτα, η οποία έτσι βλέπετε εδώ το ζευγάρι, πώς την κρατάει ο άντρας, πώς οι 2 μαζί κρατούν την υδρόγειο σφαίρα. Θεωρώ λοιπόν ότι μια και έχουμε δεύτερη κάρτα που σε μία από τις ερμηνείες της μιλά και για διλήμματα, θεωρώ ότι θα ξεκαθαρίσει το τοπίο. Έχετε πολλά πράγματα να περιμένετε, πάρα πολύ καλά. Καταρχάς με 2 υπέροχες κάρτες, που είναι ο ήλιος, που σας είπα, ευτυχία, επιτυχία, πρόοδος, προαγωγή, καλά οικονομικά, τα πάντα όλα. Μεγάλη προσοχή σε μία γνωριμία, που μπορεί να υπάρχει αυτή η γνωριμία, έτσι. Έτσι φαίνεται εδώ, δεν είναι το καινούριο που είδαμε, που βλέπουμε στις 3 τελευταίες καρτούλες. Υπάρχει αυτή η γνωριμία, φαίνεται ότι υπάρχει. Μεγάλη προσοχή, διότι μπορεί να έχουν υποθεί ψέματα. Εδώ βλέπω ότι μπορεί να υπάρχει και τρίτο πρόσωπο ή να είστε εσείς το τρίτο πρόσωπο, άρα πολύ προσεκτικά, τα κοιτάτε, τα περνάτε όλα από το μικροσκόπιο και εννοείται ακούτε το ένστικτό σας στο 100%.
Έχετε, όπως σας είπα εδώ, κάτι πάρα πολύ καλό. Επίσης, κάτι σταθερό, κάτι θεμελιωμένο στη ζωή σας έρχεται, που θα σας δώσει φυσικά εννοείται μία πολύ μεγάλη ανάσα και μια πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Υπάρχει προβληματισμός και θα πρέπει όλα να τα παρατηρείτε πάρα πολύ. Όμως, λίγο μετά έρχεται ένα καταπληκτικό καινούριο ξεκίνημα. Καταπληκτικό, γιατί κοιτάξτε, στη συγκεκριμένη ταρό ο τρελός δεν είναι στην άκρη του γκρεμού. Έχει κατέβει κάτω και πατάει σε στέρεο έδαφος. Σε ίσιωμα τέλος πάντων. Έτσι, δεν είναι πάντως στην άκρη του γκρεμού. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, δίνει πάρα πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες σε αυτή τη σχέση που σας είπα. Οπότε σίγουρα αξίζει να δώσετε και μία ευκαιρία και 2 και 3 ευκαιρίες. Δεν το εννοώ έτσι, απλά εννοώ να έχετε ξεκαθαρίσει με την προηγούμενη υπόθεση και να δώσετε εδώ μία ευκαιρία. Κρατώντας ισορροπίες, το τονίζω αυτό, ισορροπίες. Δεν είστε δεδομένοι και δεδομένες για κανέναν και για καμία. Είστε άνθρωποι, έχετε τα ίδια δικαιώματα και τις ίδιες ανάγκες. Έχουμε όλοι άνθρωποι για αγάπη, για φροντίδα και για όλα τα ωραία. Και όπως φαίνεται εδώ, έτσι, γι' αυτό σας λέω ότι αξίζει τον κόπο, φαίνεται ότι έρχεται κάτι τέτοιο ωραίο στη ζωή σας, οπότε κοιτάξτε το, δείτε το και εσείς φυσικά θα αποφασίσετε πάντα τι θα κάνετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.